Στην Ενεργειακή Συμβουλευτική, η ενέργεια και οι τηλεπικοινωνίες ξεκινούν από την αρχή, με ολοκληρωμένες λύσεις για εξοικονόμηση χρημάτων και χρόνου. Απόκτησε τώρα τον προσωπικό σου σύμβουλο και διάλεξε την καλύτερη επιλογή για τις ανάγκες σου, είτε στην ενέργεια, ρεύμα και φυσικό αέριο, είτε στις τηλεπικοινωνίες, σταθερή, κινητή, ίντερνετ, συνδρομητική τηλεόραση. Στην Ενεργειακή Συμβουλευτική αναλαμβάνουμε την επίλυση οποιοδήποτε προβλήματος μπορεί να αντιμετωπίσεις στον τομέα της ενέργειας και των τηλεπικοινωνιών. Ας το πάνω μας!